Και πάλι μαζί αγαπημένες μου φίλες και φίλοι. Σήμερα θα φτιάξουμε πόμπες. Είναι ένα κυπριακό παραδοσιακό γλυκό. Μου τις έχουν ζητήσει πολλές φίλες. Μωρέλισσα, βιάστηκες. Βιάστηκες. Το πρώτο που θα κάνουμε είναι το σιρόπι που το θέλουμε να κρυώσει για να μπορέσουμε να ρίξουμε μέσα τις πόμπες μας. Τα υλικά μας είναι απλά. Για το σιρόπι μου θα χρησιμοποιήσω 1 λίτρο νερό. Το έχω μετρήσει σε αυτό το δοχείο. Είναι πολύ γλυκό, διότι μπορώ να μετρήσω τα υλικά μου και σε όγκο αλλά και σε βάρος. Τα πιο βασικά υλικά της μαγειρικής ζαχαροπλαστικής. Είναι το νερό, είναι το ρύζι, το αλεύρι, το ζάχαρη. Το ζάχαρη με ευκολύνει. Το ποτήρι μου αυτό φορεί 250 ml. Άρα 4 τέτοια ποτήρια θα σου δώσουν 1 λίτρο. 1000 ml. Ακριβώς. Θα βάλω 4 ποτήρια των 250 ml νερό και με το ίδιο φλιτζάνι θα βάλω 5 φλιτζάνια ζάχαρη. 2 κουταλιές λεμόνι, 2 κουταλιές της σούπας λεμόνι, 2 κουταλιές της σούπας ακτόνερο και ένα φακελάκι βανίλια, 5 γραμμάρια. Και αρχίζω. Είναι 1000 ml, είναι 4 φλιτζάνια τούτο το μέγεθος. Και θα το ρίξω στην κατσαρολά μου. 1 λίτρο νερό στην κατσαρόλα. Και θα προσθέσω 5 φλιτζάνια ζάχαρη με το φλιτζάνι αυτό. Θα βάλεις τώρα 5 τέτοια φλιτζάνια ζάχαρη μέσα στο 1 λίτρο νερό. Ναι. Στα 4 φλιτζάνια νερό. Μάλιστα. Θα είναι καλά γεμάτα. Έχεις. Το ίδιο φλιτζάνι θα το χρησιμοποιήσω. Τώρα να δούμε. Τώρα να δούμε πόσα φλιτζάνια θα βγάλει. 3, 4. Θέλουμε ακόμα λίγο. Φίλες μου, δεν μας έχει φτάσει το 1 κιλό ζάχαρη και θα προσθέσω ακόμα μερικές κουταλιές για να γεμίσει το φλιτζάνι σου, να γίνουν 5 γεμάτα φλιτζάνια ζάχαρη, όπως ήταν γεμάτα και με νερό. Με το ανακάτεμα διαλύεται λίγο η ζάχαρη τώρα. Θα διαλυθεί όλη. Βέβαια. Και όταν κοχλάσει θα το αφήσω με 3 με 4 λεπτά. Πάνω στη φωτιά. Πάνω στη φωτιά και μετά θα το σβήσουμε. Θα το χρησιμοποιήσουμε κρύο. Θα είναι οι πόμπες μας ζεστές. Θα τηγανίζονται ζεστές και θα περνάνε από το σιρόπι. Ναι. Κάτι παρόμοιο, Μιχάλη μου, φτιάχνουν και στην Ελλάδα. Τις λένε τουλούμπες. Είναι παρόμοιο. Στη συνταγή διαφέρουν τα υλικά. Εκείνοι βάζουν διαβόλ νομίζω μέσα. Είναι κάτι διαφορετικό. Εμείς θα κάνουμε τις κυπριακές πόμπες που κάνω εγώ. Γιατί δεν σε βγάλα πόμπες? Επειδή μοιάζουν. Ήταν πολλά ωραίες. Όχι. Ή μπορεί να φάει κανένα και να είπε μα πολλά ωραία μπόμπα το πράγμα. Ναι, συνήθως για τα δυνατά πράγματα λέμε μπόμπα, εμπόμπα. Δεν ξέρω, μπορεί. Το λέμε για πολλά άλλα πράγματα τη λέξη μπόμπα. Το σχήμα. Δεν είναι μόνο για την μήπως και το μπόμπα. σχήμα της. Και το σχήμα της. Βέβαια. Ακριβώς για το σχήμα της. Για το σχήμα της. Εντάξει. Άρχισε και κοκλάζει ακόμα, θέλει Μιχάλη μου. Διαλύθηκε η ζάχαρη από ό,τι βλέπω. Διαλύθηκε να κοκλάσει 3 λεπτά. Ακόμα θέλει να αρχίσει. Είμαστε κοντά. Κοντά. Βλέπω τις μικρές φυσαλίδες όπου να είναι. Πρέπει να κάνει μεγάλες φυσαλίδες να δει να φρίζει. και να περάσουν και 3-4 λεπτά. Ναι. Ζαέλα, κοκλάζει. Ναι. Άρα από τώρα 3 λεπτά, 4. Τώρα να πάρει ακόμα λίγο. Όταν αρχίσει έτσι θα περιμένουμε. Άρα μετρούμε τώρα, αρχίζουμε να μετράμε. Ναι. Να το αφήσουμε ακόμα 3-4 λεπτά. 4. Εντάξει, θα χαμηλώσουμε τη φωτιά τώρα. Μπορούμε να τη χαμηλώσουμε. Να κάνουμε το άφρισμα. Μετρούμε τα 4 λεπτά, 3-4 λεπτά. Η θεία σου εμάς το ρίσα για τις πόμπες και μπουκίνι που έπειρα τη συνταγή. Η θεία Χρυστάλλα. Ναι. Είναι σε ό,τι εκδήλωση την καλέσεις θα έρθει με τις πόμπες. Έχουν περάσει οι φίλες μου τα 4 λεπτά, ναι? Ναι. 4. Πριν να το σβήσω θα βάλω τις 2 κουταλιές στο λεμόνι και θα σβήσω το μάτι μου. Τώρα θα μπει η βανίλια, η αρωματικό. Έχουμε βάλει το ανθόνερό μας, 2 κουταλιές. Ναι, και σκέφτηκες να βάλεις... Και 2-3 φυλάκια κιούλι το ασπαρόριζα για αρώμα. Και θα τα αφήσουμε μέσα να κρυώσει.
Μιχάλη μου, Ναι. εξωτερική παιδιά. Τα ρομαντικά είναι το κάτι άλλο. Και θα το αφήσεις να Να κρυώσει. τελειώσει, τελειώσαν αυτό. Θα το σκεπάσεις και θα το φύγεις τσάμε τώρα. Ναι. Συνεχίζουμε με τη ζύμη. Είναι 3 φλιτζάνια σινιδάλι, 3 φλιτζάνια αλεύρι χωριάτικο, μια μπρέζα αλατάκι, μισό κουταλάκι μαστίχα, μία μαγιάν 7 γραμμάρια και ένα φλιτζανάκι του καφέ σπορέλαιον είναι 60 ml. Και επίσης 3 φλιτζάνια πουρέ πατάτας, θα το ρίξουμε μέσα. Αργότερα. Τώρα θα ριζιάσω, θα τα ενώσω το σιμιδάλι με το αλεύρι και θα το ριζιάσω μαζί με το λάδι μου. Θα βάλουμε και λίγο αλάτι βέβαια μέσα. Το αλάτι θα το βάλουμε έτσι και θα ριζιάσω. Και θα το αφήσεις και αυτό 2 ώρες. Θα αφήσω 2 ώρες. Όπως και το σιρόπι. Όπως και το σιρόπι. Και μετά θα βάλουμε τα υπόλοιπα υλικά μας. Θα ενώσω τα υλικά. Άρα εκεί έχεις τώρα, τι έχεις εκεί? Έχω σιμιδάλι. 3 φλιτζάνια σιμιδάλι. Είπαμε το φλιτζάνι που χρησιμοποιήσαμε από την αρχή. Μάλιστα. Των 250 ml νερού. Άρα τώρα ανακατεύεις τα 3 φλιτζάνια σιμιδάλι μαζί με τα 3 φλιτζάνια αλεύρι. Τι αλεύρι έβαλες? Χωριάτικο. Αλεύρι χωριάτικο. Και έβαλες και λίγο αλατάκι. Και λίγο αλατάκι. Το αλατάκι πάντα διά γεύση στο ζυμαρικό μας. Μάλιστα. Οπότε τώρα θα βάλεις και το σπορέλαιο. Μου δίνει μυρωδιά από το αθώνερο, το κιούλι διά του πάρα πολύ ωραίο άρωμα. Και θα ρίξω μέσα το σπορέλαιο μου και θα το αφήσω 2 ώρες. Θα πάμε να κάνουμε άλλη δουλειά που έχουμε και θα έρθουμε να συνεχίσουμε με τις πόμπες. Και πάμε. Δεν το ρίχνουμε με έναν τόπο. Να βάλεις και τα χέρια σου, Μιχάλη μου. Βέβαια. Με τα γάντια. Όπως είπαμε, μπάντα πλημμένα. Βέβαια. Άμα είναι να χρειά. Ξεκινήσουμε μία συνταγή. Το ρίζιασμα είναι τούτο. Έτσι το λέμε στην Κύπρο. Να δημιουργηθεί σαν μικρή εισβόλη σε μέγεθος ριζού. Και μετά να βάλουμε τα 2 τα χεράκια. Να κάνεις καλό ρίζιασμα. Ναι. Και βάλουμε πολύ λάδι, διότι οι πόμπες τραβούν και λάδι, να μην το τηγάνισμα μετά. Το τηγάνισμα, είναι ανάγκη να πολλά λαδερές. Άρα θα χρειαστούμε και λάδι για τηγάνισμα. Βέβαια, σπορέλαιο. Σπορέλαιο. Όχι ελαιόλαδο. Όχι. Είναι γλυκά του τα πρέπει ελαφρά τηγανίσματα. Άρα και θα τα αφήσεις και αυτόν τώρα. Θα τα σκεπάσεις και θα τα αφήσεις. Και να έρθουμε μετά να συνεχίσουμε. Ναι. Έχω ζεστάνει το νερό μου και έριξα μέσα 4 μέτριες πατάτες κομμένες σε κύβους. Έχω ψηθεί. Μέσα σε τούτον δεν έβαλα με ένα αλάτι, όπως είναι βραστόν τώρα. Τις ψήνουμε πολύ καλά. Μόλις τους ρίξεις λιώνουν. Δεν βάζεις άλλα. Όχι. Θα το αφήσω να κρυώσει λίγο όμως και μετά θα το χρησιμοποιήσω. Όπως και το νερό που θα χρησιμοποιήσω, το Μιχάλη μου, θα το αφήσω να είναι χλιαρό. Διότι θα βάλουμε μαγιά και δεν θέλουμε να κάψουμε την μαγιά. Άρα στα υλικά σου είναι και 3 φλιτζάνια γεμάτα λιωμένη πατάτα. Βρασμένη και λιωμένη πολύ πατάτα. Καλά. Πρέπει να λιώσει πάρα πολύ καλά. Τώρα που είναι ζεστή, λιώνει πάρα πολύ εύκολα. Οπότε τώρα πάμε. Όχι, να το αφήσω να κρυώσει λίγο και θα το προσθέσω στα υλικά μου που είναι εδώ. Εδώ μέσα είναι 3 φλιτζάνια σιμιδάλι, 3 φλιτζάνια αλεύρι. Σκληρώνει πες. Σκληρό χωριάτικο. Θα βάλουμε ένα φακελάκι μαγιά. 7 γραμμάρια. Ανακατεύεις τη μαγιά τώρα, το σιμιδάλι και το αλεύρι. Και μισό κουταλάκι μαστίχα. Εγώ μπορώ να βάλω και παραπάνω γιατί αρέσκει μου. Πολύ δεν μπορούμε να βάλουμε γιατί πικρίζει τα κιόλας. Ωραία. Θα ανακατεύουμε μετά. Τώρα θα μετρήσω 3 φλιτζάνια. Λιωμένη πατάτα. Πάει το ένα το φλιτζάνι γεμάτο. Πατήσαμε το καλά. Ναι. Πάει και το δεύτερο φλιτζάνι. Και ακόμη ένα. 4 μέτριες πατάτες. 2 μέτριες, 2 μεγάλες λούτσικες. Όχι πολύ μεγάλες. Περίπου 1 κιλό πατάτες. Πήγαινε και τούτο ρε μαναμέτω. Μια χαρά. Ωραία. Πρώτα θα το ζυμώσω με νόσο μπάρι με τούτο. Και μετά θα βάλουμε λίγο το χλιαρό πατατόνερο. Ήδη ζυμώθηκε όσο μπορούσε και τώρα θα βάλω και το πατατόνερο. Λίγο. Να το πάρει καλή μου καταλάβω το. Δεν να χρειαστώ για άλλο. Τα 3/4 από το φλιτζάνι είναι πήρεντα, αλλά να βάλω ακόμα λίγο προσεκτικά να μην μας γίνει χαμνός. Πρέπει να είναι σφιχτός.
Να χρησιμοποιήσω και τα δύο μου χέρια και αν χρειαστώ να με βοηθήσει ο Μιχαλάκης. Σε περίπτωση που σας φύγει και έρθει παραπάνω νερό, μπορείτε να βάλετε λίγο αλεύρι. Αν κολλά στα χέρια η ζύμη. Αν κολλά, ναι, δεν πρέπει να κολλά. Ναι, εντάξει. Πήρε περίπου ένα φλιτζάνι. Περίπου. Εντάξει, εξαρτάται και από τις πατάτες, πόσο φρεγμένες είναι να τις βγάλεις. Ακριβώς, που το αλεύρι σου, που τη θερμοκρασία του περιβάλλοντος. Η ουσία είναι να κάνεις αυτήν τη ζύμη που να είναι αρκετά σφιχτή, να μην κολλά στα χέρια σου. Εντάξει, Μιχάλη μου. Αν ήταν το αυτοκίνητο μου, στον ήλιο, κάποτε, άμα έχω το αυτοκίνητο και είναι ζεστό, το βάζω μέσα στο αυτοκίνητο. Πρέπει τούτη ζύμη να διπλασιαστεί. Φίλοι μου, θα σας δείξω πώς έχω βάλει τα σκεύη μου για να μπορέσω να κάνω τις πόμπες. Αυτό είναι το κορνέ με το μεταλλικό χωνί. Πρέπει να έχει αυτές τις μυτούλες. Είναι ειδικό για πόμπες τούτο. Είναι η κατσαρόλα, πρέπει να έχει αρκετό σπορέλαιο. Θα τις βγάζω, θα τις βάλω εδώ σε απορροφητικό χαρτί. Εδώ είναι το σιρόπι μας που θα τις ρίξουμε μέσα. Θα τις βάλουμε στο σουρωτήρι μας. Βάζουμε κάτι από κάτω να μαζεύει το επιπλέον. Και η πιατέλα μας που θα τις σερβίρουμε. Μάλιστα. Πρέπει να έχουμε, όπως έλεγε η γιαγιά μου, τα τερκαστά μας, τα ταιριαστά μας. Μια γραμμή παραγωγής. Ναι, ακριβώς πρέπει να είναι για να μπορείς να μην γυρεύεις εκείνη την ώρα. Μάλιστα. Άρα από την αρχή προετοιμάζεσαι να τα έχεις έτοιμα. Τα κορνέ σου, τα σκεύη σου. Περιμένουμε να φουσκώσει να διπλασιαστεί. Η ζύμη να διπλασιαστεί και να αρχίσουμε. Και το μαχαίρι μας. Θα έχετε ένα μαχαίρι καθαρό, μόνο. Μαχαίρι είναι ψαλίδι. Ψαλίδι. Ένα καθαρό ψαλίδι για τις δουλειές της κουζίνας σας. Μάλιστα. Και το οποίο θα χρησιμοποιείς για να κόβεις τις πόμπες. Βλέπω, έχει διπλασιαστεί σε όγκο. Φούσκωσε καλά, είμαστε έτοιμοι. Ναι. Άρα τώρα θα πάει στο κορνέ, θα ψήσεις το λάδι να βράζει, ήδη το άψες. Το έχω ανάψει. Άναψες τη φωτιά, το λάδι βράζει. Είχα το σκεπασμένο και με την πετσέτα τούτη, ναι, για να βράζει. Το είχες βάλει κοντά σε ένα τερματιστικό. Αρχίζουμε δουλειά. Ναι. Όμως να περιμένουμε να βράσει το λάδι. Ετοίμασε το κορνέ σου όμως, να είναι έτοιμο. Άνοιξε μου το. Μια χαρά. Δεν έχει ζεσταθεί ακόμη το λάδι. Το λάδι έβρασε, η Λίζα ετοιμάζεται για την πρώτη. Ωραία. Κόβεις τη. Πάει πρώτη. Φέρνω το κοντά. Πάει η δεύτερη. Έπρεπε το μεγάλο μάτι να ήταν πιο κοντά σου. Εβολεύει του την καζέρα και τόσο πολλά. Αναγκάζεσαι να σκύβεις. Επειδή είναι και πολύ το υλικό. Ναι, άντε, κόψε τη. Κατεκριβία θέλεις κι όδαμε. Ναι. Ένα να το πιέζει και ο άλλος να κόβει. Ακριβώς. Άντε, έρχομαι. Είσαι κρίμα. Ωραία. Άντε. Να το βάλεις δαμέ μέχρι να τηγανιστούν τζίνες. Πάει οι πομπούες μας. Θα γυρίσουν και από τις δύο πλευρές. Γυρίζεστε τώρα. Ναι, και από τις δύο πλευρές. Απαλά. Είδες Μιχάλη μου, πολλά ωραίες κυρτωτές. Δεν πειράζει, μα έτσι είναι οι πομπές. Έχουν διάφορα σχήματα. Και πιο μεγάλες. Εντάξει, εμείς... Ναι, το μέγεθος είναι θέμα γούστου. Όσο θέλεις κοφκίστες. Χωρούσε ένα άλλο ένα-δυο. Η πρώτη τηγανιά, ξαθούλες, όμορφες, ωραίες πομπούες. Να τις βγάλω στο απορροφητικό χαρτί, διότι τραβούν πολύ λαδί. Άρα μέχρι τώρα να στραγγίσουν λίγο θα βάλουμε άλλες στο τηγάνι. Ναι, θα τις σουρουπώσω. Αφήνουμε τις λίγο να τραβήξει. Έτσι είναι που φκαίνουν τώρα και πάνε να στραγγίσουν. Ενώ με το άλλο χέρι αναθέτεις τη δεύτερη φουρνιά. Θέλεις βοήθεια δάμε. Και θα συνεχίσουμε τη διαδικασία. Μέχρι να τελειώσουμε. Καλύτερα όμως να έχει και βοήθεια. Είναι πόμπα. Πόμπα. Να για δούμε σε ευκάλαν πόμπες. Είναι πόμπα. Πόμπα φίλοι. Και το ζάχαρι τους. Να πείχανες. Ειλικρινά είναι το κάτι άλλο. Άμα έχεις παρέα, πολλά ωραία. Έτσι είναι. Άμα έχετε κανένα τραπέζι. Γυρίζομεντες να κοκκινήσουν και από τις δύο πλευρές. Βάλετε ο Μιχάλης τούτες. Βάλαμε μπολικές αλλά χωρίτες. Όχι, χωρίτες. Το τηγάνι μας είναι μια χαρά. Ναι. Έχει το βάθος του. Έχει το βάθος, να έχει λάδι, καθαρό λάδι. Να βάλετε φρέσκο λάδι, όχι που άλλα τηγανισμένα, για να μην πιάνει μυρωδιές που άλλα τηγανίσματα. Όπως σας λέω, όταν τις κάνετε θα έχετε την ωραία επιτυχία. Μπράβο αγάπη μου, βάλτε στο κοντά. Να μην τα στάσουμε να λερώνουμε τα γκάζια, νοικοκυρωμένα πράγματα. Να μην κάνεις μια δουλειά, να μην κάνεις όμορφη.
Και όλα καθαρά. Βέβαια. Καθαριότητα είναι πολλά Και να σημαντικό. μην αφήνεις υπολείμματα από εκεί και ποδά. Θα τις αφήσουμε λίγο μέσα μέχρι να κόψουμε τις άλλες. Παναγία μου τα πράγματα. Και ωραίο που βάλα και το κιούλι μέσα. Εδώ και άλλον άρωμα. Δεν ήταν μες στη συνταγή το Εν κιούλι. αλλά... Οι συνταγές είναι για να τροποποιούνται. Βέβαια. Βάλαμε πιο πολλές τώρα. Επειδή ζεστάθηκε και το λάδι μας. Όταν αποκτήσεις εμπειρία, τολμάς και και τροποποιάς τις συνταγές. Βέβαια. Σημαίνει μυρίζουν τα αρώματα ρε. Σου λέω. Ωραία. Βάλαμε το αθόνερο, βάλαμε τη βανίλια, λαύση. Να τηλεφωνήσουμε στα παιδιά μας να έρθουν να πιάσουν. Πάρουμε και στις γιαγιάες αύριο. Στις μανάδες μας. Πόσες εμπίκασαν τώρα, 10, 2, 4, 6, 8, 10. Κόψες 10. Ωραία, τες χωράει. Μια χαρά είναι, κολυμπάνε. Μα έτσι πρέπει. Αυτό πρέπει να είναι. Και έτσι ψήνονται σιγά σιγά και ψήνονται και στο εσωτερικό. Θέλουμε η πόμπα να ψηθεί και από μέσα. Έτοιμες οι πόμπες μας. Εμείς φάγαμε ήδη 3 ενότητες φτιάχναμε. Φτιάξτε τις κι εσείς. Απολαύστε τις, γράψτε μας τα σχόλιά σας και να είστε καλά. Θα τα ξαναπούμε στο επόμενο μας βίντεο. Κάθε εβδομάδα νέο βίντεο. Από την Ελίζα με Χατζημάικ. Με πολύ αγάπη για όλους εσάς που μας στηρίζετε. Να είστε καλά. Ο Μιχάλης απολαμβάνει την πόμπα του που είναι πραγματικά βόμβες σε γεύση. Κάντε τις φίλες μου. Μην τις φοβηθείτε, όπως δίνω τις οδηγίες στη συνταγή μου, είμαι σίγουρη ότι θα την πετύχετε. Αν έχετε κάποια αμφιβολία, μπορείτε να μου στείλετε την απορία σας και εμείς αμέσως θα ανταποκριθούμε να σας βοηθήσουμε. Ο σκοπός μας είναι να τις πετύχετε. Είναι ελαφρά σοροπωμένες, δεν τρέχουν τα σορόπια, να τις δαγκώνετε και να πητούν τα σορόπια, είναι απίθανες. Όταν έχουν ένα βοηθό, τους κρατάει το κορνέ. Το κορνέ και να τους κόβουν αυτοί από κάτω. Είναι ευκολία. Είναι παιχνιδάκι. Όταν μαζέψεις τα υλικά σου, δείξε τη συνταγή, είναι πανεύκολη. Μπορείτε να κρατάτε εσείς το κορνέ και να κόβει ένα νεκονάκι από κάτω με το ψαλίδι, θα ευχαριστηθεί πάρα πολύ. Περπάτημα. Έχει απλοπαιδιές, έχει... Πάμε πάνω. Λόγος. Και εσείς, και εσείς. Α, ολόκληρος κλόνος. Άρα να φυτέψουμε κι άλλες. Να τρώει και γραμμικό πάρκο Λεμεσού. Αρκετά χιλιόμετρα για περπάτημα. Ναι, ωραία.
Είδε και γάτο. Είδε και γατάκι. Μόνος του ρε, μα οι άλλοι που έπιασε. Έκανε το μωρί μόνο. Μόνος του. Δεν είναι άλλη αγάπη. Στο καλή φαντσαρόνι.